Καταρχάς να ευχηθώ καλή χρονιά, καλή επιτυχία στην Ευκαρπία, συγχαρητήρια για την καθαρή της νίκη. Θεωρώ ότι η διαφορά δυναμικής που υπήρξε ήταν ξεκάθαρη. Αυτά. Εμείς είμαστε μια νεοσύστατη ομάδα, ελπίζουμε καλύτερα από του χρόνου, να τα πάμε καλύτερα. Δεν χρειάζεται να πω κάτι περισσότερο. Η ομάδα της Ευκαρπίας πήρε μια ξεκάθαρη νίκη. Ελπίζω να το πάει όσο καλύτερα γίνεται και μακάρι να τη δούμε και στην επόμενη κατηγορία. Καλή χρονιά και από μένα. Εύχομαι καλή επιτυχία και υγεία στους παίκτες όλων των ομάδων του πρωταθλήματος. Καλή συνέχεια στην επακόλουθη πορεία τους. Εύχομαι και στους συμπαίκτες μου υγεία πάνω απ' όλα. Όσον αφορά για το σημερινό μάτς, ήταν σχετικά εύκολο. Πήραμε μια νίκη η οποία μας έβαλε και στα play-off επισήμως. Εμείς συνεχίζουμε τις σκληρές προπονήσεις, τη σκληρή δουλειά. Πηγαίνουμε για την άνοδο και για ό,τι καλύτερο αποκτήσουμε. Η συνέχεια ελπίζω να είναι θετική, παρόλο τις σχετικές αντιξιότητες. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα κύπελο, το μυαλό μας έχει στηριχτεί και έχει βασιστεί στην Κυριακή, 29 του μηνός, 5 η ώρα. Και παρακαλούμε για την οποιοδήποτε στήριξή σας στο σχολικό της Ευκαρπίας. Ευχαριστώ πολύ.